συνδυασμός όψης πορσελάνης και ολοκεραμικής θήκης σε φυσικά δόντια, μαζί με ολοκεραμική θήκη σε 2 εμφυτεύματα, μετά από ατύχημα της ασθενούς. Είχα πολύ άγχος για το πώς θα είναι το τελικό αποτέλεσμα και για την αποκατάσταση του προβλήματός μου, για το χαμόγελό μου και για το πώς θα δείχνει μετά. Γιατί εγώ για χρόνια δεν χαμογελούσα, νιώθα πολύ άσχημα, ας πούμε, με το πώς ήταν τα μπροστά μου δόντια. Και το αποτέλεσμα ήταν άψογο, δηλαδή έχω μείνει πάρα πολύ ευχαριστημένη, δεν θα μπορούσε να είναι καλύτερα.